Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε εσείς, ελπίζω να είστε τέλεια. Πρώτον, καλή χρονιά, να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια. Και θα αρχίσουμε τώρα αυτές τις μέρες να κάνουμε πολλά, μα πάρα πολλά βιντεάκια. Και κάντε εγγραφή, like και καμπόνα κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Και ξεκινάμε. Ωραία, μόλις έχω βγάλει, πάω να βγάλω το tablet μου. Α, ναι, πουλάω ήδη το BMW. Αλλά κάτι μη θυμηθώ πως το πουλάω. Να δούμε εδώ. For sale. Το πουλάω 800 χιλιάρικα. Παιδιά, ξέρετε γιατί το πουλάω τόσο? Γιατί, κοιτάξτε. Παίζω 2-3 μέρες. Έχω κάνει αυτό εδώ. Έχω κάνει αυτό, έδωσε 1 εκατομμύριο. Και εδώ το άνοιξα λίγο, δεν θυμάμαι πόσα λεπτά, 200 χιλιάρικα κάπου εκεί. Και είμαι άφραγκος. Γι' αυτό δεν θυμάμαι πόσο το πήρα. Το πήρα κανένα 400 κάπου εκεί. Και τώρα περιμένω να έρθει πελάτης. Έχει περάσει 5 λεπτά και δεν έχει έρθει ούτε ένας πελάτης. Μα σένα έχω τσακωθεί να το θυμάσαι. Λέει, γιατί είσαι προστατευτή, απλά μαζεύεις τα σκουπίδια αρχή. Και παίρνεις 500 ευρώ, κάνω 500 ευρώ κάθε μία μέρα. Και εσύ είσαι ψηλός, παπίτσκα. Εννοούσα. Εδώ ρε, το ξέρω είναι λίγο βρώμικο, αλλά δεν έχω λεφτά για να το πλύνω. Θέλει 24 χιλιάρικα, κοιτάξτε. Πίσω δεν το άδει. Πριν να το πάρουν όμως. Σκέψου δεν σκέφτηκα. Θα βγάλω λίγο το tablet μου, να πάω, δεν θυμάμαι. Όχι, λάθος. Λάθος εδώ. Εδώ πρέπει να πάω. Και όχι ρε. Όπα. Ωραία. Πρέπει να πάω στο μάμα. Σήμερα δεν έχει ευτυχώς. Χαχαχα. Γιατί είμαι άφραγκος. Αχα. Δεν έχω χρήματα. Ήρθε κανένας. Νάτος. Ήρθε. Please. I need it. Please. Νάτος. Έλα, πώς το πουλάς? 260 και 800 χιλιάρικα. Καλά είναι ρε, όχι καλά είναι. 177.000. Τώρα που έχω λεφτά δεν ξέρω τι να αγοράσω. Είναι το πρωί, όχι, νομίζω το απόγευμα είναι το πρωί. Δεν ξέρω, αλλά πάμε να δω κανένα μάθημα. Δεν είναι καθόλου καλά μέχρι εδώ. Το θέλω. Πώς το κάνω? Μη μου βάλεις την Παναγία. Πες μου τι αυτό είναι BMW. Όχι. Σιγά μην ήταν και BMW. Έλα ρε βράδιασε. Θα πάω να κοιμηθώ. Πάμε να κοιμηθούμε. Ξύπνησα. Να δω ένα καλημέρα. Ξέχασα και το car market. Να πάω να δω τι έχει εκεί να πουλήσει κανένα μαξάκι. Μαξάκι. Ωραία. Τι είναι αυτό? Παιδιά, λίγα λεφτά. Άστα. Πολύ λίγα. Μπρο, θα το αγοράσω και φτάνω να πίνεις. Αλλά θα το πάρω να πίνω προστατικό και να αγοράσω. Είναι τα χαρτιά να μάθω. Είναι μάσα. Όχι, και τούτο. Μάλλον πρέπει να σου δίνει. Το έχω φτιάξει και εγώ. Μάλλον πρέπει να σου δίνει ίδιο. Να πατήσω παιδιά.
Ωραίος ρε, 26.000 για αυτή τη χάζω. Δηλαδή. Α, το έφτιαξα. Τόσο γρήγορα ρε. Άξιζαν τα 14. 26, 24.000, 26, δεν θυμάμαι. 2 λεπτά περάσαν και δεν θυμάμαι. Τελικά ήταν 26.000. Ωπα ρε παιδιά, σιγά μην πάω να το πιούμε. Θα μου πάρει όλα τα λεπτά. Θα πάω μια βόλτα και θα το ωραία, τι κάνω. Δεν μου πεις τέτοιο. Σιγά, εγώ δεν ξαναέρχομαι εδώ. Εμένα μου μοιάζει λες και είναι τζόκο. Έχει λίτρο ρε. Ωραία. Σκοτώνει λίγο. Θα πατήσω εδώ στην όχθη. Όχι. Παιδιά, θα πάω να πατήσω μια εδώ. Πάω εδώ και πάω να πατήσω. Ανεβαίνεις εδώ πάνω και τι γίνεται. Ωραία, πάω ανέβηκα. Έπεσε το άλλο. Και πρέπει να δώσω εγώ 5.000. Οκ. Πάμε. Είδα. Παιδιά πατάω. 1, 2, 3. Τι κάνει. Και τώρα τι κάνω. Περιμένει εδώ αυτός. Να κατεβώ κάτω. Πώς κατεβαίνω, δεν θυμάμαι. Τι πατάω. Θέλω να φύγω. Πώς κατεβαίνω. Τι θα κάνει. Παιδιά λέτε. Να το. Άι. Δεν θέλω που το περιμένω. Πάω να το πίνω. Ναι ρε. Ναι θέλω. Είναι γιατί έχω 40.000 που πάω να το πίνω. Πώς ήταν αυτό θα χαλάσει.
Είδατε τι θα κάνει. Το χειρόφρενο. Και πώς θα θέλω. Κοίτα τώρα που είπα. 24, το καταλαβαίνω. Μπρο, 24 χιλιάρικα ρε φίλε. Θέλω εγώ πάω μια βόλτα. Α, δεν έχω κοιτάξει εδώ τι είναι. Τι είναι αυτό. Α, unlock. Τι είναι αυτό. Παιδιά, λέτε να πάω καμιά κοντά. Ρε, αμάξια ρε. Τι μου κολομικιώσει η Mercedes. Να βγάλω το Mustang King Kong. Δεν τελείω, α όχι. 60, 61, 67.